Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο πραγματικά νόμιζα ότι είχαμε κάνει, παιδιά, αλλά τελευταία φορά που είχα δείξει τα Panorama Mode, που είναι αυτά που θα δείξουμε σήμερα, ήταν επί εποχής R2S και Mini 2. Οπότε έχω δείξει κατά καιρούς πώς κάνουμε και τα λοιπά, αλλά ένα ολοκληρωμένο βίντεο αφιερωμένο μόνο σε αυτά τα mod δεν έχουμε κάνει. Οπότε θα ξεκινήσω και θα κάνουμε Mini 5 Pro και θα κάνω και με Neo 2 δεύτερο βίντεο, διαφορετικό, αν και είναι πανομοιότυπα. Στο Mavic 4 Pro έχω κάνει. Με το Mini 5 Pro θα καλύψουμε όλα τα υπόλοιπα drone και με το Neo 2 είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Οπότε πάμε λοιπόν να τα δείξουμε, δεν θα απομακρυνθώ, έχει λίγο αέρα, είναι και προς το τέλος της ημέρας, οπότε δεν έχουμε και ιδιαίτερο χρόνο. Εδώ πέρα θα κάνουμε τις δοκιμές μας για τα Panorama Mode. Πάμε να τα δείξουμε. Παιδιά, είμαστε στον αέρα. Για να μπούμε στο Panorama Mode θα πάμε δεξιά, εκεί πέρα που έχει την σατενιούλα τους, που διαλέγουμε φωτογραφίες, βίντεο κτλ. Και θα διαλέξουμε το Panorama, το οποίο είναι κάτω-κάτω. Το διαλέγουμε και μόλις το διαλέξουμε θα μας εμφανιστούν διάφορες επιλογές. Τώρα, στο Mini 5 Pro, όπως και στο Mavic 4 Pro, όπως και στο R3 και R3S, έχουμε μία πρόσθετη επιλογή, η οποία είναι πάνω και είναι το Free. Αυτό θα το δούμε τελευταίο. Πάμε να δούμε πώς κάνουμε τα υπόλοιπα, γιατί σε κάποια drone μπορεί να μην το έχει το Free. Στα παλαιότερα δεν το έχει το Free. Οπότε, ξεκινάμε με το Sphere. Το Sphere τι είναι? Παίρνει πολλές φωτογραφίες 360 μοίρες γύρω-γύρω, τις συνδέει και φτιάχνει μια σφαίρα. Αυτό το planet που σας βάζω καμιά φορά μέσα στις αναρτήσεις είναι το κάνω με το Sphere. Πάμε λοιπόν, το διαλέγουμε, φτιάχνουμε τις ρυθμίσεις μας από κάτω. Άμα θέλουμε το βάζουμε και σε auto. Εγώ το έχω Pro, βασικά θα ανεβάσω λίγο το ISO, επειδή το φως είναι λίγο χαμηλό. Θα το κάνω στο 400 το ISO, δεν με χαλάει, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα σε αυτό. Και για να ξεκινήσουμε, πάρα πολύ απλά, αφού το διαλέξουμε το Sphere, πατάμε Start και περιμένουμε. Όπως βλέπετε κάνει γύρω-γύρω φωτογραφίες. Φυσικά αυτό είναι εντυπωσιακό, θα το έχετε δει κι εσείς όταν πηγαίνω πάνω από γήπεδα, σας έβαλα τον Πανιόνιο προχθές, ή πηγαίνεις πάνω από ένα δρόμο βράδυ ή πάνω από ένα σταυροδρόμι, να φαίνεται ένας ωραίος σταυρός το βράδυ. Γενικώς έχει πάρα πολλές ιδέες που μπορείτε να υλοποιήσετε με το Sphere. Οπότε μόλις τελείωσε το Sphere και αυτή τη στιγμή, εάν πάμε μέσα εκεί πέρα που έχουμε τις φωτογραφίες, θα έχουμε μια φωτογραφία, θα τις δείξουμε στο τέλος όλοι μαζί, θα έχουμε μια φωτογραφία η οποία θα φαίνεται παράξενη, αλλά άμα πάμε να τη δούμε θα είναι σαν ένας πλανήτης. Επίσης, για να αλλάξουμε, ξαναπηγαίνουμε πάλι στα Panorama, Sphere, πηγαίνουμε στο 180. Το 180 τραβάει μια φωτογραφία η οποία είναι 180 μοίρες και τη συνθέτει, οπότε κάνουμε Start. Έχει 21 φωτογραφίες όπως βλέπετε, το γράφει κάτω, έχει βγάλει 4, 5, 6 από 21 και βγάζει 180 μοίρες φωτογραφία. Και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο, δεν το χρησιμοποιώ συχνά, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω βρει χρήσεις οι οποίες να ταιριάζουν στην αισθητική μου, στις ιδέες μου, ό,τι θέλετε πέστε το, αλλά εσείς μπορεί να βρείτε κάποια άλλη λύση για το 180. Πηγαίνουμε πάλι, μόλις τελειώσει, περιμένουμε να τελειώσει. Όπως βλέπετε είναι στο 88-92, κάνει process ακόμα, οπότε τελείωσε και πηγαίνουμε στο wide angle. Wide angle, παιδιά, είναι κάτι το οποίο με έχετε δει να το χρησιμοποιώ κατά κόρον, ακόμα και στις δοκιμές που κάνουμε στις εφαρμογές κτλ. Και είναι μια wide angle φωτογραφία η οποία βασικά κοιτάει προς την πλευρά που κοιτάει το drone, αλλά την κάνει πολύ wide. Οπότε είναι κάτι που μου αρέσει εμένα αυτό και το χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Σίγουρα το έχετε δει όσοι παρακολουθείτε τέλος πάντων το κανάλι, το έχετε δει στα βίντεο που κάνουμε δοκιμές με την Fly Up. Στάνταρ δοκιμάζω και ένα wide angle γιατί είναι αυτό που μου αρέσει. Είμαστε ακόμα στο πάνω και πάμε στο vertical. Ξαναλέω ότι κάποια drone μπορεί να μην έχουν όλα αυτά τα mode. Το Mini 5 Pro τα έχει όλα, όπως και το Mavic 4 Pro, όπως και το R3, R3S. Κάποια παλαιότερα μπορεί να μην τα έχουν όλα. Το vertical είναι ό,τι λέει η λέξη. Μία κάθετη φωτογραφία που ξεκινάει από πάνω, κάτω και στη μέση. Έχει 3 φωτογραφίες και συνθέτει μία κάθετη φωτογραφία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ δεν το χρησιμοποιώ πάρα πολύ, αλλά
κάποιος άλλος φίλος μπορεί να βρει χρήση. Τώρα, αυτά που δείξαμε, το Sphere, το 180, το Wide Angle και το Vertical είναι τα στάνταρ. Το R3, R3S, Mavic 4 Pro και Mini 5 Pro έχουν και ένα καινούριο το οποίο λέγεται Free. Το έχουμε δείξει στο Mavic 4 Pro και είναι βασικά μία φωτογραφία την οποία μπορούμε να τη φτιάξουμε εμείς όπως θέλουμε. Θα γυρίσω τον drone από την άλλη πλευρά, αφού είμαστε που είμαστε, να δείξουμε κάτι λιγάκι, έστω λίγο πιο κάτι ενδιαφέρον, αν και δεν νομίζω. Μπορούμε να το πάμε και λίγο πιο μπροστά, έχει πολύ αέρα παιδιά, το βλέπω, ταλαιπωρείται το Mini. Τι να σας δείξω εδώ πέρα, τέλος πάντων, να το πάμε λίγο πιο μπροστά ακόμα. Είμαστε στο Free, πάρα πολύ απλά, Set Starting Position λέει κάτω, με το C1 ή πατάμε πάνω στην οθόνη. Το C1 είναι κουμπάκι από πίσω, δηλαδή άμα εγώ ας πούμε του πω ότι θέλω να ξεκινήσεις από εδώ και πατήσω C1 και μετά λέει Start Position Already και μετά πάλι πηγαίνουμε σε άλλο σημείο και του λέμε εδώ θέλουμε να σταματήσεις, τότε του έχουμε φτιάξει όπως βλέπετε αυτό το κάδρο, το οποίο το έχει βάλει και μέσα και σε πράσινο πλαίσιο, άμα δείτε. Μας λέει ότι θέλει 22 δευτερόλεπτα και είναι 20 φωτογραφίες. Άρα πατάω Start και θα μας βγάλει συγκεκριμένο κάδρο, άρα δεν μας περιορίζει από τα συγκεκριμένα που έχει 180 κτλ. Συνήθως, να σας πω την αλήθεια, από τότε που εμφανίστηκε το Free το χρησιμοποιώ αρκετά, γιατί είναι ωραίο και μπορείς να φτιάξεις ό,τι θέλεις εσύ και όσο wide φωτογραφίες θέλεις να έχεις εσύ. Από την άλλη, συνήθως με την 180 καλύπτομαι εγώ προσωπικά 100%. Αλλά βγάζω πολύ ωραίες φωτογραφίες και με το Free. Οπότε να το δοκιμάσετε και αυτό. Ένα σύντομο βίντεο σήμερα, αλλά έπρεπε να το κάνουμε για να δείξουμε και αυτές τις δυνατότητες που έχουν τα DJI Drone με το πανόραμα. Και όλος περιέργως το τελευταίο βίντεο που είχα κάνει, όπως σας είπα και στην αρχή, ήταν την εποχή του R2S και Mini 2, φανταστείτε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, παιδιά, να κάνετε subscribe, να κάνετε like, βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο για να ανέβει το κανάλι και είναι μια νέα χρονιά, θέλουμε να ανεβάσουμε το κανάλι όσο περισσότερο γίνεται για να δείξουμε drone και άλλα πράγματα. Το 2026 μπορεί να έχουμε και άλλα πράγματα μέσα, να εμπλουτίσουμε δηλαδή τη θεματολογία του καναλιού, πάντα φυσικά στην τεχνολογία. Οπότε like, subscribe, τα σχόλια σας, ερωτήσεις από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!